Επιστρέψαμε λοιπόν εδώ στο πρώτο Dancing with the Stars Live και πάμε να υποδεχτούμε το δεύτερο ζευγάρι μας που θα προκαλέσει αίσθηση με την ομορφιά του αλλά και με τη χορογραφία του. Είναι ο ηθοποιός Νίκος Αναδιώτης και η Αναστασία Δρακά. Είμαι ο Νίκος Αναδιώτης. Μετά το χορό του Ισαΐα ήρθε η ώρα για Latin και Ballroom. Είμαι πραγματικά πολύ τυχερή που χορεύω με τον Νίκο και θα τον εκμεταλλευτώ για πολύ εντυπωσιακές φιγούρες. Κορίτσια, για σας θα δουλέψω φέτος. Γεια! Είσαι η Αναστασία. Είμαι η Αναστασία. Γιατί με αίσθησες Αναστασία στο πρώτο μας ραντεβού? Συγγνώμη, δεν θα ξανασυμβεί. Είναι τεράστιος. Είναι λίγο σκληρός λόγω γυμναστικής. Χρησιμοποίησαμε τη γνωστή μέθοδο με το κοντάρι. Έτσι πρέπει να κάθεσαι. Έτσι. Σπίτι μου είμαι με ένα κοντάρι. Ξυπνάω με το κοντάρι, κοιμάμαι το κοντάρι. Βόλτα με το κοντάρι, τρώω με το κοντάρι. Η γυναίκα μου έχει κάτσει και να με κοιτάζει. Και λέει, δεν βάζεις και μια σουγκαρίста από κάτω να το κάνεις δηλαδή και κανονικά? Έχουμε και τα κουνάκια. Αυτό τι είναι? Αυτό είναι το χαμηλό. Το ότι κοντεύω τα 30 και θα χρειαστεί να φορέσω τα κούνια είναι άλλη μια υπέρβαση. Είναι βαριά. Καθόλου. Καθόλου. Μου λες εντάξει, λέω πανεύκολο. Για να βγει αυτό το σήκωμα, το έρμο, δηλαδή μου βγει και το λάδι, ο υδρότας και όλα τα νεύρα μαζί. Το πιασες? Τα πιάνει εύκολα, δουλεύει πολύ, υπάκουος και κακά τα ψέματα. Πρέπει να είσαι λόρδος. Της δεξιγώ δεν γίνεται. Αγρίεψε λίγο. Αυτό γίνεται. Θα λυγίσεις μπροστά για να κάτσω πάνω σου. Αυτό γίνεται. Αργά. 1, 2, 4, 5. Σιγά! Με πονάς. Πολλά αρέσει για πρώτο μάθημα. Τι θα κάνουμε? Προτιμώ αυτήν, αλλά μην τους πεις. Πάμε. Όχι καράτια. Αου! Άντε, τώρα. Έλα. Όπα. Θα τα πάμε εξαιρετικά. Είναι υπάκουοι πολύ. Ελαφριά είναι. Ποιος δεν θα ήθελε να χορεύει με ένα τέτοιο πρόσωπο απέναντί του? Ναι. Α, καλό, Ετοιμαστείτε για Λόρδο Αναδιώτη με τα κούνια. Το δεύτερο ζευγάρι είναι ο Νίκος και η Αναστασία και θα χορέψουν τάγκο.